Χαίρετε, ονομάζομαι Στέφανος Ορφανίδης και κάνω αυτό το βίντεο. Αν ασχολείσαι, για να σε ενημερώσω, αν ασχολείσαι με τη δικτύωση ή με το MLM, σε οποιαδήποτε εταιρεία και αν είσαι, έχω να σου προτείνω, για να καταλάβεις, να δεις και να μπορέσετε έτσι να επεκτείνετε την business σας, αυτόματες συστάσεις. Τι είναι αυτό? Αυτόματες συστάσεις σε παγκόσμιο επίπεδο συνεργατών. Δηλαδή, μπορώ να κάνω συστάσεις ενώ κοιμάμαι? Ναι, με το απόλυτο παγκόσμιο εργαλείο που βγήκε τώρα, ολοκαίνουργιο, σε παγκόσμιο επίπεδο, με απίστευτες δυνατότητες, που μπορείς εσύ αυτόματα, μέσω του ίντερνετ, να κάνεις συστάσεις ενώ κοιμάσαι. Εάν σε ενδιαφέρει κάτι τέτοιο και θέλεις να ενημερωθείς για την τεχνολογία που προχωράει και ο κόσμος που αναπτύσσεται, στον κόσμο της δικτύωσης, είμαι εδώ να σου δείξω το απόλυτο παγκόσμιο εργαλείο για τους δικτυωτές. Συμπλήρωσε τα στοιχεία σου στο πιο κάτω κουμπί και σύντομα θα επικοινωνήσω εγώ μαζί σου. Σε ευχαριστώ πολύ, τα λέμε στην άλλη πλευρά.